Για αυτή τη φορά έχουμε ένα actual Q&A στο κανάλι, γιατί πριν ένα χρόνο που είχα κάνει ένα παρόμοιο Q&A με shorts, εντάξει, δεν ήξερα τι μου γινόταν, ούτε το thumbnail δεν ήξερα τι ήτανε, αλλά τώρα έχω μπει σε μια τάξη, δηλαδή τα έχω γράψει, έκανα story στο Instagram. Δεν περίμενα να πάρω τόσες απαντήσεις, αλήθεια είναι, οπότε ναι, πάμε. Επίσης αυτή τη φορά θα βλέπετε και το βίντεο πλάγι, γιατί κατάφερα να βρω τον τρόπο να κάνω να φαίνονται πλάγια. Απλά τραβάς βίντεο με facecam, με την κάμερα, αυτό, ναι. Πρώτη ερώτηση. Είσαι μαλακάς? Λαμπρό, εσύ που γράψες αυτή την ερώτηση, σε προκαλώ να έρθεις εδώ πέρα να μου πάρεις μία πίτα από το παλαιοπωλείο μαζί με καπνό και σπίρτα από το περίπτερο. Ποιο μάθημα σου αρέσει? Μ' αρέσει πάρα πολύ η κατάληψη, το κενό, η κόπα. Όχι, εντάξει, μ' αρέσει η πληροφορική, γιατί πήγαινα μόνο και μόνο για να δω πλοία στον υπολογιστή. Πότε έχεις γενέθλια? Έχω γενέθλια 1η Οκτωβρίου. Με αυτή την ερώτηση μου τα έχετε κάνει. Πόσο χρονών είσαι? Ρε παιδιά, όταν βλέπετε στο user μου το 09, τι καταλαβαίνετε, ότι είμαι 32 χρονών? Όχι, εντάξει, συγγνώμη, είμαι 15. Πώς νιώθεις για τον θάνατο των πολλών ανθρώπων στα Τέμπη και του Βασίλη Καρά? Κοίτα, στην αρχή τον Βασίλη Καρά δεν τον ήξερα. Απλά σε μια εκπομπή του Χατζηνικολάου, όπου είχα δει γενικά ποιος ήταν και γενικά τι είχε κάνει. Εντάξει, καλός ήτανε, δεν είχα ακούσει ποτέ τραγούδια, δεν ήξερα τίποτα. Και αφού έκλαιγε όλη η Ελλάδα, εντάξει, κατάλαβα μετά τι έγινε και αυτό. Τώρα για τα Τέμπη πραγματικά δεν έχω λόγια. Πώς και τα θάβουν έτσι τα... Πότε θα κόψεις το μαλλί σου, Μπόμπα? Μπόμπα, το είχα κάνει πριν 2 χρόνια. Άμα είστε παλιοί στο κανάλι, στο πρώτο που είχα κάνει, θυμάστε στα τελευταία βίντεο που ήμουνα με Μπόμπα. Δεν θέλω να το ξανακάνω, αν και η Μπόμπα μου ήταν πολύ εύκολη, δηλαδή στο λούσιμο, γιατί εντάξει, δεν ξέρω αν θέλω να το ξανακάνω Μπόμπα. Μ' αρέσει έτσι προς το παρόν. Ποιος είναι ο στόχος σου στο YT? Εμένα ο στόχος μου είναι να γίνω ένα κανάλι με 100k subs και να πληρώνομαι από αυτό. Βασικά αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Ήταν κάτι που όταν το πρώτο έκανα μικρός, κατάλαβα με τι θέλω να ασχοληθώ στη ζωή μου. Φέτος τελείωσε το γυμνάσιο. Πώς νιώθεις? Νιώθω τέλεια, παιδιά, επιτέλους πέρασα. Νιώθω πάρα πολύ καλά. Αλλά ρε φίλε, σοβαρά τώρα, πρέπει να πας Λύκειο για να πάρεις το απολυτήριο γυμνασίου? Εντάξει, γράψτε μου από κάτω στα comments άμα σας έχει τύχει ποτέ αυτό το πράγμα, δηλαδή να πρέπει να πας Λύκειο για να σου δώσω το απολυτήριο γυμνασίου. Αν έχει comments εδώ κάτω, ναι. Ποιος είναι ο στόχος σου γενικά στη ζωή? Είπα ότι θέλω το YouTube να γίνει, ναι. Ενώ σαν χόμπι θέλω να κάνω αυτά τα χόμπι τρενάκια, τα ξέρετε, όπου είναι μεταλλικά και αυτό. Θέλω να κάνω ένα layout με τρενάκια και να παίζω όλη τη μέρα με αυτό. Για όσους δεν ξέρουν, έχω και μια μεγάλη μανία με τα τρένα, οπότε αυτό θέλω. Το θέμα όμως είναι πού θα το βάλω, γιατί το layout είναι τεράστιο. Και αυτό βασικά είναι ένα όνειρο που είχα από 8 χρόνων παιδάκι και μέχρι τώρα δεν έχει γίνει τίποτα. Αλλά δεν ξέρεις, μπορεί στο κοντινό, στο μακρινό μέλλον να γίνει. Πιστεύεις ότι θα πάρεις πολλούς subs στο YouTube? Παιδιά, με τη βοήθεια τη δικιά σας μπορούμε να φτάσουμε τους 100k subs πολύ γρήγορα. Δηλαδή άμα όλοι όσοι βλέπετε το βίντεο, όλοι κάνετε like, sub και share το βίντεο, θα φτάσουμε 100k subs πολύ γρήγορα, σε ένα χρόνο βάζω περίπου. Μπορεί και λιγότερο, δεν ξέρω. Στηρίζομαι πάνω σας, κάντε like, sub και share. Να φτάσω 4k ώρες παρακολούθησης. Και 2, τι κάνεις όλη μέρα? Συγγνώμη, επειδή είσαι κορίτσι δεν μπορώ να σου πω, αλλά εσείς τα αγόρια θα καταλάβετε. Είσαι αγόρι και δεν καταλαβες. Άντε γεια! Και επίσης σκρολάρω όλη την ώρα στα media, γιατί δεν έχω ζωή. Το Λύκειο πιστεύεις ότι θα είναι δύσκολο? Δεν ξέρω, γιατί δεν θα πάω και δεν έχω πει ακόμα στους γονείς μου την απόφαση που έχω πάρει να σταματήσω το Λύκειο για το YouTube. Αλλά μπορεί και να μην συμφωνήσω, γιατί οι γονείς μου είναι παλιάς γενιάς και έχουν μάθει με τα πρέπει, οπότε δεν ξέρω πώς θα πάει πραγματικά. Μακάρι να συμφωνήσουν, γιατί μετά
Δεν μπορώ να πω εδώ πέρα τι θα γίνει. 2. Έχεις αδέρφια? By the way, είσαι τέλειος. Ευχαριστώ. Ναι, έχω αδέρφια, μία αδερφή και έναν αδερφό. Εγώ είμαι ο μικρότερος. Αυτό. Αγαπημένη μάρκα ρούχων, αγαπημένο στράπερ, πόσο θα γίνεις φέτος, τι ύψος έχεις? 1-1. Αγαπημένη μάρκα ρούχων είναι Bershka που λέει εντάξει, νομίζω φαίνεται γιατί φοράω συνέχεια. Εντάξει, μην βλέπετε τώρα που είμαι με τις φανέλες, απλά είμαι στο σπίτι. Αγαπημένο τράπερ δεν ακούω τώρα πια ποτέ. Ακούω funk, drift funk και nostalgic. Θα πω τρανό, ξέρω εγώ. Πόσο θα γίνεις φέτος? Μη με βρίσετε, θα γίνω 15. Τι ύψος έχεις? Αν και δεν φαίνεται, είμαι 1,81. Και μια τελευταία ερώτηση. Σκέφτεσαι να ξαναξεκινήσεις τη σειρά τύπου ΕΠΑΛ, αλλά τέρμα διαφορετική? Παιδιά, τώρα πια την έχω βαρεθεί αυτή τη σειρά. Αν και μου άρεσε να την κάνω, πέρναγα πολύ ωραία. Δεν ξέρω, δεν κάνω κέφι να κάνω νέα σειρά, τη σειρά αυτή. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτές ήταν οι ερωτήσεις σας. Παιδιά, δεν περίμενα να πάρω τόσες απαντήσεις, το είπα και πριν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετείχατε στο βίντεο. Κάντε like, sub, share το βίντεο να φτάσουμε 4K ώρες παρακολούθησης και επίσης 15K subs πριν το τέλος του χρόνου. Θέλετε να κάνω παρόμοια βίντεο τύπου Q&A και πράγματα που δεν απάντησα εδώ πέρα, πείτε μου από κάτω. Να είστε καλά, αυτό, γεια.